Κύριε, σώσε μας από λιμοσισμό, καταποντισμό και μηχανάκια. Από κόκκαλα καλά πάμε. Από ράσα όμως. Με καταξέσκησες. Εμάς όπως κυκλοφορείς τα βράδια με τα μαύρα, βάλε κανένα ράσο εμπριμένα φαίνεσαι. Εσύ είσαι Αρχιμίδη. Εσύ τα χρωμαπεχθανός σου τα μηχανάκια. Ναι, ξέρεις. Ασφαλώς. Εγώ σε ξέρω. Ασφαλώς. Δεν είμαι ο πρωτοπρεσβύτερος της Αγίας Κατερίνης. Πού ψέρνεις? Εγώ, όπως φαίνεται, πάτερ, από την τούμπα που πήρες ζαλίστηκες. Λοιπόν, πού μένεις να σε πετάξω? Να με πετάξεις πάλι? Θεός φυλάξει. Πολύ περίεργο. Τράγο, στα καλά καθούμενα σου ήρθε να σταματήσεις. Τι λες ρε καμικάζι? Δεν φτάνει που τρέχεις σαν δαίμονα, ζητάς και τα ρέστα. Τεντιμπόι και τεντιμπόι. Πρόσεξε τα λόγια σου, καθήκη, γιατί θα αρπάξεις καμιά φάπα που θα είναι όλη δική σου. Βρε Αρχιμίδη, εσύ, λίγο σεβασμό στο λυκειάρχη μας. Φαρισέ, υποκριτή. Και μας παρίστανες τόσα χρόνια το Θεό σεβούμενο. Ρε, μπες μέσα και τσακίσου, άντε μη με πιάσουν τα νεύρα μου. Ξέρεις σε ποιον μιλάς? Είμαι ο λυκειάρχης σου και αύριο κιόλας θα σε καλέσω σε απολογία. Τι λυκειάρχης μου λέει? Εγώ το λύκειο το έχω τελειώσει εδώ και τόσα χρόνια, ρε. Αύριο κιόλας θα σε διώξω. Τι λέει ο μαλάκας, θα με διώξει? Τι να με διώξει, ρε? Τι είμαι, υπάλληλος είμαι? Τι λέει, πού είσαστε, ρε? Αυτές εκεί πρέπει να είναι μαθητριές μας. Τσακίστηκε και ελάτε αμέσως εδώ! Σε παρακαλώ πολύ, Σοκράτη, ηρέμησε. Εκείνος με τις μαλούρες σίγουρα είναι ο Πιλούρης. Πάμε, είναι αργά, αύριο τα βρίσκεται. Είμαστε πολύ κουρασμένες. Είναι φυσικό, με τέτοιους κόλους που κουβαλάτε. Μπράβο κύριος Αρχιμίδης. Κι εγώ ρε κορίτσια το νόμιζα για ανθρωπάκι. Αύριο θα σου δείξω ποιος είμαι εγώ. Μη μου κούνασε μέρα το δάχτυλό σου, γιατί θα σου έλεγα πού να το βάλεις.